Ένα ακόμη θεατρικό ταξίδι είχαν την ευκαιρία να απολαύσουν κοινό και μαθητές από τη θεατρική ομάδα του 4ου Γενικού Λυκείου Σερών στην κατάμεστη αίθουσα του ΔΥΠΕΘΕ. Στα πλαίσια της θεατρικής άνοιξης εφήβων, ο Σύλλογος Γονέων και Διδασκόντων παρουσίασαν τον Ερωτόκριτο του Βιτσέντζου Κορνάρου. Συμπάθεια πρώτα σου ζητώ και ράγια θυγατέρα, μα ο Σάντικου Ζουρή μίλησε με την ημέρα. Ήταν μεγάλο ρίτο να ανήμε στις αρμάρες, με τραγούδια και ορτόπιτος κατέχει και ρημάρει. Και πόση κακορίζικη, πόση φτωχή ψωριά είναι του τραγουδιού που μάθησε και του σκοπού έχω χάρη. Είχε ποτέ στα γενική σε αυτό σου σαν και σένα, καλέ τα σύνδικη κοινού και έχει τα επαγγελμένα. Λογιάζεις και ορτόπιτος, τα καμένο για σένα. Όσο θωρώ πια δεν κρυκάς, λογαριασμό κανένα. Ναι, ναι, κοιτά. Τι κάνω πιο σημάδι θέλω να δούμε. Σπαρτάει προπάτω και τυφλά. Μα εντά, κατέχω που. Είναι αυτό με τον ύφερε, εμένα σκραφίσει. Και να και φίλα και μετά, δίχως να μ' αγαπήσει. Πρόκειται για μια ιδιαίτερα απαιτητική παράσταση, λόγω κυρίως της έμετρης απόδοσης του στην κριτική διάλεκτο. Ο Κορνάρος, μέσα σε 10.015 σύλλαβους στίχους, διηγείται την αγάπη του Ερωτόκριτου και της Αρετούσας και άλλα θέματα όπως η τιμή, η φιλία, η γενναιότητα, αλλά κυρίως οι οικογενειακές σχέσεις με ένα εκπληκτικά διαχρονικό τρόπο. Παίρνηκα στα υγιές και την καρδιά εκπληγώνα, στη γη ασκορπιστήκα και σκόνησα που πιλώνα. Τα δάκια δεν μου λύπησε, τα παρακάλια τόπο, για να αποκρούν τη βασιλή και τον μικρό ανθρώπο. Χάρη ζητώ, όχι για να ζω, εγώ δεν θέλω ζήσει. Για τα δικό που είχαμε τη μαλλιτά σου κρίση. Για βολιά σου αφέντη μου, με μένα σε θυμάνει. Δώσ' το κορμί μου στο σκυλιό κι άσχημα σου ποθάνει. Ρίγα μου καλό λόγια σε, η τάνα μου να τα κάνεις. Έτσι άσχημα το τέκνο σου, μη θες να τα ποθάνεις. Τα ψώματα σε γνώρισα, να σε καταραμένει. Την κατέρα μου από σένα μας καλεμένη. Οι μαθητές, οι υπεύθυνες καθηγήτριες του σχολείου, καθώς και ο υπεύθυνος για την αγωγή λόγου και εμψυχωτής της ομάδας, κ. Βεργίδης, μαζί με όλους τους υπόλοιπους συντελεστές αυτής της παράστασης, συγκινημένοι απόλαυσαν τους σκόπους και τις προσπάθειες όλης της χρονιάς να καταλήγουν σε αυτό το υπέροχο ταξίδι, ανεβάζοντας ακόμη πιο ψηλά τον πύχη για την επόμενη χρονιά.